Με ακούς, σε βλέπω. Προσπαθώ να σε αγγίξω. Το φως κυλάει επάνω μας σαν ποτάμι. Υπάρχει μόνο μια στιγμή που θέλω να κρατήσω. Μια σταγόνα στον ωκεανό. Οι αισθήσεις γεμίζουν από τη δική σου ύπαρξη. Ανοίγω τα μάτια και είσαι εδώ. Κι όμως δεν είμαστε μόνοι. Κάτι γυρεύει να σωθεί στον κόσμο τον δικό σου και τον δικό μου. Η εισβολή είναι η στιγμή που σε κάνει να θυμηθείς εκείνο το όνειρο που είχες δει και σε έκανε να τρομάξεις. Έρχεται κάποια στιγμή που νομίζεις ότι χάνεις τα πάντα. Κι όμως δεν είναι τίποτα. Το μόνο που σου συμβαίνει είναι ότι δεν ακούς. Μα σε νιώθω πιο πολύ από ό,τι πριν. Και τώρα θα βρούμε έναν καινούριο δρόμο όπου οι μουσικές θα είναι μέσα στο μυαλό μας και θα χαϊδεύουν τα μαλλιά σου σαν αεράκι του Μάη. Θέλω να σου προσφέρω τον κόσμο όλο, αλλά για την ώρα μια σοκολάτα θα μας φτάσει. Μια στιγμή αρκεί για να νιώσεις ότι το σύμπαν σου είναι γεμάτο από αγάπη. Μια στιγμή που δεν χρειάζεσαι τις αισθήσεις, αλλά μόνο την αίσθηση την μία και μοναδική, αυτή που σε κάνει να λειτουργείς, να ζεις, να νιώθεις. Αρκεί αυτή η μία και μοναδική αίσθηση για να σε κάνει να γυρίσεις πίσω ή να πηδήξεις μπροστά, πιο μπροστά και από την ίδια τη ζωή. Σου δίνω λίγο από τη γλύκα της. Δοκίμασε. Πόσο απροστάτευτοι είμαστε σε αυτό τον εκτεθειμένο κόσμο. Θα μας τα πάρουν όλα. Η εισβολή δεν σταματά. Από πού έρχεται? Σε χάνω? Δεν σε ακούω, αλλά ούτε σε βλέπω πια. Μόνο σε αισθάνομαι. Κλείσε τα μάτια σου και μέτρα ως το 10. Θα σου πω μια ιστορία για δύο ανθρώπους που η αγάπη τους ήταν πιο δυνατή από οτιδήποτε άλλο και τους έκανε ευτυχισμένους.
Ακόμα και όταν αυτοί οι άνθρωποι έχασαν αυτό που νόμιζαν πιο πολύτιμο ως τότε, ανακάλυψαν πως πέρα από αυτό υπάρχει και κάτι άλλο για να ανακαλύψεις. Σε αγγίζω και τίποτα δεν μπορεί να το αλλάξει αυτό. Τίποτα δεν έχει αλλάξει από όσα νιώθω για σένα. Δεν είναι παράξενο? Αγαπάμε με μια άλλη αίσθηση, την τέλεια αίσθηση της αγάπης και του έρωτα. Όλα τα άλλα είναι πρόσθετα. Όσα κι αν μας πάρουν, η φλόγα θα συνεχίσει να ζει μέσα μας και να μας ενώνει. Γι' αυτό έλα κοντά μου και μείνε στην αγκαλιά μου για